ασφαλής, αλλά ίσως δεν μας προσφέρει τα πράγματα τα οποία θα μας δώσει ο αναστολέας του SGLT2. Τέταρτη επιλογή, πολύ ενδιαφέρουσα, είναι η GLP-1. Θα βάζατε? Κύριος Λιβαδάς θα έβαζε. Η απάντηση είναι ότι μπορούμε να βάλουμε. Έχει κάποιος κάποια ένσταση? Καμία ένσταση. Ίσα έχει και 64 χρονών, BMI στο 32, μένει μόνη της, πρωινάζα. Δεν τη λες και πολύ μεγάλη, είναι νεότατη. Δεν θέλουμε να τις κάνουμε πολυκαιμίες. Γιατί ο είναι μια πολύ καλή επιλογή. Να τονίσω ότι η κυρία Φλόρου θα μιλήσει μετά για το παϊντούριο, οπότε δεν μπορούσα να πει κάτι άλλο. Έτσι. Συγγνώμη, μια εξτρακτράκονη γυναίκα σε καλύτερη κατάσταση στην εποχή μας, με ταχεία διάρκεια διαβήτου χωρίς επιπλοκές, θα μπορούσε να ζητήσει και λίγο πιο εκπαιδευτικά με την προσγειωμένη μοσφαιρίνη 7 και ένας δίκτυο αναστολέας με δηλαδή πάντα έως το 6,5, γιατί όχι, αφού μπορεί να έχει μπροστά τις 10-15 καλά χρόνια ζωής, με βάση το πρωτόκολλο της ζωής, και για ένας δίκτυο αναστολέας πολύ δύσκολα το πιστεύω στην πρωτοκολλήνη να της έδινε αυτή τη μείον μία μονάδα και προσγειωμένη της μοσφαιρίνης σε σχέση με την. Εγώ να συμπληρώσω εδώ λοιπόν ότι συμφωνώ απόλυτα όταν μπορούμε με ασφάλεια γιατί να την πάμε στο 7 και προσγειωμένη και όχι στο 6,5. Και να σας πω και ένα πρόσφατο παράδειγμα που είπε ο Ντεφρόντζο. Έχουμε μια γυναίκα η οποία έχει CA μαστού και έρχεται στο ιατρείο μας. Και της λέει ο γιατρός ότι έχω αυτό το φάρμακο και αυτό το φάρμακο. Μπορείς να πάρεις ή αυτό ή αυτό. Το ένα θα σου κάνει καλό και το άλλο θα σου κάνει καλό. Και η ασθενής γυρίζει και του λέει: γιατί να μην τα πάρω και τα δύο, για να πάω ακόμα καλύτερα. Συνεπώς, γιατί στόχος μας να είναι το 7% σε αυτή την ασθενή και να μην είναι το 6,5%. Έχει κάποιος αντίρρηση για τα GLP-1? Είχε αντίρρηση οι ασθενείς για το τρύπημα. Είχε αντίρρηση οι ασθενείς για το τρύπημα και είπε: γιατρέ, είναι πολύ νωρίς, δεν έχω και τόσο ψηλά ζάχαρα, δεν μπορούμε να πάρουμε κάτι άλλο. Γυναίκα είναι, θα το κάνει. Είναι γυναίκα. Θα το κάνει για τα κιλά. Τα κιλά, είπε και για αισθητικούς λόγους. Έτσι, οπότε μας είπε αυτό. Η πέμπτη είναι η SGLT2 και εδώ θα σας πω, σας παρουσιάσω μια διαφάνεια που παρουσιάστηκε πρόσφατα στο ESD και σε αυτό το σημείο φαίνεται ότι είναι πολύ σημαντικό και η προτίμηση του ασθενούς. Ουσιαστικά στη σχέση ιατρού ασθενή στο διαβήτη, ο ασθενής πρέπει να είναι μέτοχος του παιχνιδιού, ο ασθενής πρέπει να είναι πολύ ευχαριστημένος από τη θεραπεία. Όταν ο ασθενής δεν θέλει να τρυπηθεί, εμείς δεν πρέπει να το πιέσουμε να τρυπηθεί. Και επιπλέον εδώ έχω κυκλώσει τα δύο χαρακτηριστικά που πραγματικά ήθελα να στοχεύσω στη συγκεκριμένη άρρωστη και ήταν το ψηλό BMI και η υπέρταση. Από εκεί και ύστερα αυτή η ασθενής δεν είχε λιπάσιμα τα νοσήματα, ούτε νεφρική δυσλειτουργία, ούτε υψηλού καρδιακού από κινδύνου για άλλα πράγματα, ούτε οστεοπόρωση, ούτε ιστορικό παγκρεατίτιδας για να μας βάζει ένα ερωτηματικό στη χορήγηση αναστολέων του DPP4. Η ασθενής μένει μόνη της, το οποίο είναι σημαντικό, οδηγεί για τις υπογλυκαιμίες, καλό να το λέμε και αυτό. Έχει ένα ψηλό BMI, είναι γυναίκα, να κάνει οστεοπόρωση και το σύστημα υγείας της έχει δώσει μια ασφάλιση. Συνεπώς μπορεί να βάλει τα φάρμακα, αν ήταν ανασφάλιστη, ίσως συζητούσαμε και το ενδεχόμενο της εμβολιορίας. Και επειδή έχει λεφτά το ελληνικό κράτος, μπορούμε να του δώσουμε και ένα λίγο πιο ακριβό φάρμακο. Επομένως, αυτή την ασθενή προτιμήσαμε να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο τις προηγούμενες επιλογές και να δούμε τις εμβολιορίες όπως είπαμε. Τα πλεονεκτήματά τους είναι ότι υπάρχει μια εκτεταμένη εμπειρία, έχουν άμεση ανταπόκριση, θα τη βοηθούσαν την ασθενή, εγγυημένη ανταπόκριση, τουλάχιστον προσωρινά, και έχουν και χαμηλό κόστος. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματά τους. Παρ' όλα αυτά, τα μειονεκτήματα είναι ότι αυξάνουν τον κίνδυνο υπογλυκαιμιών, αυξάνουν το βάρος, έχουν μικρή διάρκεια ανταπόκρισης, μαστιγώνουν το β-κύτταρο και τα χρησιμοποιούμε με επιφύλαξη νεφρική ανεπάρκεια. Δεν έχει ζωή γυναίκα, παρ' όλα αυτά
είμαστε πολύ πειθαρχικοί με υπογλυκαιμίες. Οι πυροβληταζόνες που είπαμε πολύ σωστά. Οι πυροβληταζόνες, εγώ τις αγαπάω πάρα πολύ, για μένα είναι ένα πάρα πολύ καλό φάρμακο. Παρ' όλα αυτά, στις συγκεκριμένοι ασθενείς θα τις αυξάνει το βάρος. Και όταν το βάρος είναι πρωταρχικός στόχο σε κάποιον, καλό είναι να μην τις χρησιμοποιήσουμε. Παρ' όλα αυτά, είναι φάρμακα που δεν κάνουν υπογλυκαιμίες, είναι ασφαλή φάρμακα, έχουν μακροχρόνια αποτελεσματικότητα, οι ασθενείς για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα είναι εκτεθειμένοι, βοηθάνε στο λιπιδαιμικό προφίλ, βοηθάνε και στο λιπόδες ύπαρ, σημαντικό, μειώνουν τα τριγλικερίδια και έχουν δείξει σε μια μελέτη του ΑΡΤΗ ότι έχουν καρδιακιακό όφελος. Πολύ σημαντικό. Και έχουν χαμηλό κόστος. Τα μειονεκτήματα είναι ότι αυξάνουν το βάρος. Έχουν αντέδειξη στην καρδιακή ανεπάρκεια, προκαλούν κατάγματα οστών και τα χρησιμοποιούμε με επιφύλαξη στην νεφρική ανεπάρκεια λόγω κατακράτησης υγρών. Τα χρησιμοποιούμε επίσης με επιφύλαξη στη συγχωρήτηση με ινσουλίνη. Συνεπώς, πρέπει να το έχουμε και αυτό στο μυαλό μας, αν στο μέλλον χρειαστεί να προσθέσουμε και κάτι άλλο. Διπληφόρο αναστολέας. Διπληφόρο αναστολέας είναι μια επιλογή σε την άρρωστη. Δεν είναι κακή επιλογή, ίσως δεν είναι καλύτερη. Παρ' όλα αυτά, αν θεωρήσουμε ότι για ένα φάρμακο του διαβήτη, το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι 3 χαρακτηριστικά, και το πρώτο χαρακτηριστικό είναι να είναι ασφαλές. Να μην πάθει κάτι. Πριν νότσε, λέγανε δηλαδή, που κάνουν κακό, δεν πάθει τίποτα. Το δεύτερο είναι να είναι αποτελεσματικό, γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει έρθει να φτιάξουμε το ζάχαρο. Η αναστολή του διπληφόρου μειώνει την γλυκοζηλιωμένη κατά 0,8% και να θυμίσω ότι η ασθενής μας είχε μια γλυκοζηλιωμένη στο 7,4%. Συνεπώς, η αναστολή του διπληφόρου θα μας δώσουν τη μείωση που θέλουμε, θα είναι ασφαλής και δεν θα έχουν παρενέργειες, γιατί οι υπογλυκαιμίες είναι λίγες. Συνεπώς, θα μπορούσαμε να το βάλουμε, αλλά δεν θα είχαμε το όφελος ούτε της μείωσης της πίεσης, ούτε της μείωσης του βάρους. Και φαίνονται από τις μελέτες ότι όντως προκαλούν μια μείωση γλυκοζηλιόμενης στο 0,8, κάνουν λιγότερα υπογλυκαιμικά επεισόδια σε σύγκριση με τις σουλφονιουρίες και έχουν μια ουδέτερη επίδραση στο βάρος σε αντίθεση με τις σουλφονιουρίες. Έχουν λοιπόν τα εξής πλεονεκτήματα, είναι ασφαλείς, είναι αποτελεσματικά, διατηρούν το β-κύτταρο, πολύ σημαντικό. Συνεπώς έχουμε μια λειτουργικότητα που θα μας επιτρέψει συνέχεια να μπορούμε να προσθέσουμε και κάτι άλλο. Έχει σημασία για το δεύτερο παράδειγμα αυτό. Δεν υπάρχει η δευτεροπαθής αστοχία και δεν υπάρχει το μαστίγωμα του β-κυτάρου. Είναι δυνατή η χρήση του σε νεφριλπίδες λειτουργία, στη λιναρλιπτίνη, σε πλήρη δοσολογία στα άλλα με τροποποίηση της δόσης και δεν κάνει ιδιαίτερα υπογλυκαιμίες. Είναι ασφαλή φάρμακο. Τα μειονεκτήματα είναι ότι δεν είναι πάρα πολύ ισχυρά, δεν είναι σαν τις σουλφονιουρίες, ούτε σαν την πυροβληταζόνη όταν το πρόβλημα είναι η αντίσταση. Έχουν ψηλό κόστος, έχουν ουδέτερη επίδραση στο βάρος. Ας πούμε δεν είναι μειονέκτημα, αλλά δεν είναι και πλεονέκτημα. Και στο ιστορικό παγκρεατίτητας υπάρχουν πολλά ερωτηματικά, αν δεν έχει βρεθεί η αιτία. Τα GLP-1 εδώ που είπαμε, τα GLP-1 είναι μια επιλογή. Δεν μπορούμε βέβαια σε όλους να βάζουμε GLP-1, γιατί το 80% των διαβητικών τύπου 2 θα μπορούσε να βάλει GLP-1. Το πράγμα κατέρευε. 50 με 80% είναι παχύσαρκη. Συνεπώς η πρώτη επιλογή θα μπορούσε να γίνει GLP-1. Η αλήθεια είναι ότι θα δίναμε μια μείωση της γλυκοζηλιωμένης εντυπωσιακή στο 1,5% για τις αναντίδη και θα δίναμε και μια μείωση του βάρους στα 2,5 κιλά. Κατά μέσον όρο. Υπάρχει τελεία στους ασθενείς που είχαν και 10 και 15 και 20 πολλές φορές. Είναι μια επιλογή η οποία δίνει ασφάλεια, έχει συνεχή αποτελεσματικότητα, έχει μια μεγάλη μείωση βάρους, έχει μειωμένο κίνδυνο υπογλυκαιμιών και έχει καρδιακιακή ασφάλεια και έχω βάλει από κάτω και το όφελος, το οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Τα μειονεκτήματα είναι ότι είναι ενέσιμη θεραπεία και η ένεση είναι ένεση. Κάνει τοπικές δερματικές αντιδράσεις, έχει ψηλό κόστος, έχει παρενέργειες από το γαστρεντερικό σύστημα, κυρίως ναυτία έμετος και διάρρηση. Πάμε λοιπόν σε αυτή την ασθενή και σκεφτήκαμε να προσθέσουμε GLP-2 και οι πυλώνες της σκέψης μας ήταν ότι με τη μείωση της γλυκοζηλιωμένης
θα φτάναμε στο επίπεδο που θέλουμε, θα τις μειώναμε το σωματικό βάρος, 3,1 κιλά, κατά μέσον όρο, και θα μειώναμε και την αρτηριακή της πίεση γύρω στα 3,7 mm στήλη υδραρχείου. Υπολογίζουμε τη συστολική και γύρω στα 2 τη διαστολική. Και όπως ξέρουμε από την παθοφυσιολογία του διαβήτη, αυτή η εμφάνιση γίνεται πάρα πολλές φορές. Όσο αυξάνει το βάρος, αυξάνει και το ρίσκο κάποιος να κάνει διαβήτη. Το θέμα όμως είναι ότι και από τη στιγμή της διάγνωσης, από τη στιγμή που έχει διαβήτη ο άλλος, όσο μεγαλύτερη είναι η αντίσταση, τόσο μειώνεται η λειτουργικότητα των β-κυτάρων. Αυτά τα δείξαμε και πριν. Περιμένουμε μια απώλεια βάρος της τάξης των περίπου στα 3 κιλά, με όποιο δυσκείο την συγχορηγήσουμε, και η απώλεια αυτή του βάρους παραμένει στη διάρκεια του χρόνου. Σημαντικό. Σκεφτείτε αυτή την ασθενή και μετά από 5-6 χρόνια. Σκεφτείτε ότι και μετά από 10 χρόνια. Η πίεση που είπαμε, η ελάττωση της γλυκοζηλιωμένης, μακροχρόνια δράση στην ελάττωση της γλυκοζηλιωμένης, ο ασθενής θα παραμείνει έτσι. Και το ποσοστό των υπογλυκαιμιών, όπως βλέπετε, σε προσήγηση με τη φορμίνη, είναι ακριβώς το ίδιο. Έχουμε λοιπόν ένα φάρμακο που είναι ασφαλές. Στην ασθενή, λοιπόν, προσθέθηκε το ξύκα 10 mg και τον τελευταίο μήνα χρησιμοποιήθηκε το ξύκ-γκουε, το οποίο πρόσφατα κυκλοφόρησε και μας δίνει την ευκαιρία οι ασθενείς να απογαλακτιστεί από ένα χάπι και να παίρνει ένα χάπι 2 φορές την μέρα. Και τα αποτελέσματα μετά από 3 μήνες ήταν ότι είχαμε μια γλυκοζηλιωμένη στο 6,6, στρώσε ασθενής, χάσει 5 κιλά. Η πίεσή της είχε μια εντυπωσιακή πτώση. Προφανώς δεν οφείλεται μόνο στο υποξύγκα, απλώς η ασθενής πήρε θάρρος, έχασε βάρος, ξεκίνησε να περπατάει, έφτιαξε λίγο τη ζωή της και η πίεση ήταν στο 12,8. Οπότε δεν χρειάστηκε καν αντιπερτασικό. Το λέει για τον συνάδελφο που έκανε εγώ ίσως στην παραδίδηση. Ο ασθενής παραμένει έτσι, ήρθε πριν από 5 μέρες στο γιατρείο, η πίεση ήταν στο 12,5 με 9. Συγγνώμη. Η αιματοκρίτη της ανέβηκε κατά μια μονάδα λόγω της επίγνωσης και έπεσε και το υλικό της οξύ. 0,34. Και αυτό είναι σημαντικό να τονιστεί ότι είναι ένας παράγοντας καρδιαγιακού κινδύνου. Συνεπώς, στην ασθενή τη φτάσαμε στο σημείο που θέλαμε. Η ασθενή συνεχίζει και πάει καλά, χωρίς επιλογές. Είναι και ευχαριστημένη. Κάποια παρατήρηση στο παράδειγμα. Νευρική της λειτουργία ήταν καλή. Ναι, ήταν καλή. Κάποια παρατήρηση εδώ, κάποια ένσταση, κάποιος που θα κάνει κάτι άλλο. Πάμε στο δεύτερο. Πάμε στο δεύτερο. Είναι λίγο πιο ζώρικο. Είναι ο κύριος Βαγγέλης, ο οποίος είναι ένας άντρας ηλικίας 62 χρονών, είναι αγρότης στο επάγγελμα, σε ένα μήνα στην Καλαμάτα να μαζέψει κοιλιές. Έρχεται με μια γλυκοζηλιωμένη στο 9,4%. Μια γλυκόζη νηστείας, γράφω γλυκόζη νηστείας, είναι η γλυκόζη εργαστηρίου που μου φέρνει, που είναι στο 158. Πρωινά ζάχαρα μεταξύ 150 και 200, μεταγευματικά μεταξύ 160 και 250. Αναφέρει ο ίδιος ότι εξαρτάται από το φαγητό του. Γλυκόζη ιατρίου στο 215, μια καλή νευρική λειτουργία και μια καλή πίεση. Είναι λίγο παχουλός, δεν καπνίζει, παρόλα αυτά είναι αρκετά γεροδεμένος και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ιδιαίτερα δραστήριος. Διαβήτη από 7 ετίας. Παίρνουμε τη φορμίνη από ό,τι μου είπε πολλά χρόνια. Το ζάχαρο του κυμαίνεται με μια γλυκοζηλιωμένη μεταξύ 7,5, πρώτη φορά το βλέπει τόσο ψηλή. Είναι ευτύχημα που δεν έχει πάρει σουλφονιλουρία μέχρι στιγμής και αποφάσισε ότι δεν πάει άλλο, πρέπει να έρθει να φτιάξει το ζάχαρο του. Είναι ασυμπτωματικό σχετικά, δεν έχει συμπτώματα ούτε πολυδιψίας, ούτε πολυουρίας, ούτε απώλεια βάρους. Αναφέρει μόνο το τελευταίο καιρό μια εύκολη κόπωση. Από το λοιπό εργαστηριακό έλεγχο έχει ένα κακό λιπιδευτικό προφίλ. Βλέπετε μια εγγύηση στο 164. Έχει ένα καλό αιματοκρίτη και τα υπόλοιπα είναι φυσιολογικά. Πάμε λοιπόν. Έχουμε έναν άνθρωπο 9,4% γλυκοζηλιωμένη, που ουσιαστικά διαβείται από 7 ετίας, έχει πάρει μόνο με τη φορμίνη. Φαίνεται να έχει αντίσταση στην ινσουλίνη, παρόλα αυτά είναι αυτό το πρόβλημά του, και ινσουλινοαντίσταση και ινσουλινοέγκρισης.
Και αρχίζουμε και σκεφτόμαστε τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτόν τον ασθενή. Οι επιλογές πλέον είναι πολλές. Σουλφονιδουρία, ινσουλίνη, αναστολέα DPP4, GLP-1, αναστολέας GLP-2, διοκληταζόνη και ό,τι μπορούμε να βάλουμε μαζί. Έξι ουσίες ή συνδυάζουμε. Συνάδελφε, τι λέτε. Το γεγονός πάντως, καταρχήν το γεγονός ότι η γλυκοζωλημένη μεθονέτρια είναι στο 9,4 δείχνει σε συνδυασμό με το ιστορικό 7 ετών του διαβήτη ότι ο άνθρωπος αυτός χρειάζεται, δεν μπορεί να μείνει μόνο με την μετφορμήνια που παίρνει. Είναι υψηλή δείχνει δηλαδή το εικόνα ότι είναι χρηστά ύπος τους. Βέβαια αναφέρεται ότι δεν είχε συμπτώματα. Μόνο εύκολη κόπωση. Και από πλευράς άλλων παραγόντων με τη συνόψη δηλαδή την υπέρταση. ΕΙΔΙΚΟΣ. Έχει μια πίεση καλή στο 19,7. Από ό,τι μου είπε, έλεγξε και την καρδιά που ήταν καλά. Έχει η μόνη συνοσιότητα που έχει ένα κακό λιπιδεμικό προφίλ. Επομένως εδώ πέρα. Και είναι και ασφαλισμένος. Είναι και ασφαλισμένος. Επιπλοκές τον έχω στείλει για πιτοσκόπηση, ήταν φυσιολογική, η καρδιά του ήταν εντάξει, η νεφρική του λειτουργία καλή και είχε μια μικροαλμπουμίνη ούρων, όχι παθολογική, παθολογική αλλά όχι σε επίπεδα 45 με 50. Εγώ λοιπόν τι σκέφτηκα σε αυτόν τον ασθενή. Ο στόχος λοιπόν, ο πρώτος στόχος είναι κάτω από 7%. Και μετά μου μπορώ να το κατεβάσω και παρακάτω, θα πάνε ακόμα καλύτερα. Χωρίς υπογλυκαιμίες. Θα ξεκινήσω ανάποδα. Θα πω τι πρότεινα εγώ στον ασθενή. Στον ασθενή, εγώ αυτόν πρότεινα GLP-1. Και η σκέψη μου, αν δεχόταν την πρότασή μου, θα ήταν να του προσθέσω και πιοβληταζόνη. Αυτές ήταν οι δύο σκέψεις μου σε αυτόν τον ασθενή. Και σκέφτηκα το GLP-1 γιατί θα μπορούσε να αντιμετωπίσει και τα δύο μονοπάτια της φυσιοπαθολογίας του, δηλαδή και την αντίσταση στην ινσουλίνη, αλλά και την ινσουλινοέκρηση, και θα τον βοηθούσε να χάσει βάρος. Και θα φτάναμε σε μια πτώση της γλυκοζωλημένης, πολύ μεγαλύτερη από αυτή που περιμέναμε, γιατί όταν άρεται η γλυκοτοξικότητα, η γλυκοζωλημένη πέφτει και δυσανάλογα από αυτό που περιμένουμε. Βεβαίως. Γιατί δεν θα ήταν ένας προσφυλής συνδυασμός σε ένα τέτοιο άρρωστο, θα ήταν μια βασική ινσουλίνη με ένα αντιπληκτηφόρο. Μια σχετικά ασφαλής λύση, προτιμούμενη συχνά στην εθνική μας πράξη. Βέβαια, εντάξει, έχει τον ελεύθερο της αίρεσης, αλλά και εσύ Ωραία. Θα συμφωνεί κάποιος με τη συνάδελφο. Να βάλει μια ινσουλίνη και ένα DPP4. Εγώ θα πρότεινα μια ινσουλίνη και να προσθέσουμε το SGLT2 στην μετφορμίνη του. Δηλαδή μια ινσουλίνη με ένα ψυκτό. Πολύ σωστά. Εγώ να προτείνω κάτι άλλο, μάλλον να βάλω ένα προβληματισμό. Σε αυτόν τον άρρωστο, χρειάζεται να του δώσουμε ινσουλίνη ή να διαχειριστούμε τη δική του ινσουλίνη. Ξαναπαναλαμβάνω. Αυτός ο άρρωστος χρειάζεται να του προσθέσουμε ινσουλίνη ή να διαχειριστούμε την ίδια. Έχουμε ένα βαρέλι. Όχι, δεν έστειλε σε πεπτήριο. Εντάξει, άμα αρχίσουμε και στέλνουμε. Έχει 7. Νομίζω ότι είναι νορμοβαρής. Έχει 7, όχι, έχει να πλημμάσει στο 29. 29, έστω βέβαια, όσο είναι υπερβολικά βαρκίσαρκος. Όχι. Και θα μπορούσε κανείς πονηρά να πει ότι 7 χρόνια διαβήτη και άλλα 10 από πίσω, 5-10 που ερχόταν πριν γίνει κλινικά έκτηνος ο διαβήτης. Έχει μια 15ετία διαταραγμένο μεταβολισμό γλυκόσης και είναι ήδη αρκετά ισχυροπαιδικός και με αρκετή αντίσταση και ας μην φαίνεται με τον τυπικότερο τρόπο. Άρα θα μπορούσε πάντα η βασική ινσουλίνη, λέω τώρα εγώ, να είναι χρήσιμη τουλάχιστον σε αρχική φάση του άνθρωπου. Για να άρει την γλυκοτοξικότητα και. Σε αυτό, ίσως από όλα αυτά, και ας μιλήσουμε αργότερα για τους GLP-1, η ινσουλίνη είναι το μοναδικό φάρμακο, όχι μόνο στη βασική βέβαια, συχνά σε διάφορους συνδυασμούς, είτε σαν αντιφασική, είτε σαν αντιφασικός, που κατ' ουσία μπορεί να μας φτιάξει οποιαδήποτε γλυκοζωλημένη, εφόσον τη χειριστούμε σωστά και εμείς και οι αρρωστοί μας. Και μετά να την βγάλουμε. Δηλαδή, εδώ έχουμε μια απόκληση 9,5 γλυκοζωλημένη, δεν είχε. Από την τιμητή γλυκοζωλημένη 2,5 μονάδες. Δεν είναι πολλά τα φάρμακα που μόνα τους ή πάνω στην εφορμήνη, εν πάση περιπτώσει, παίρνει ήδη
θα μπορούσαμε να κάνουμε μια τέτοια γλυκερή. Σωστά. Να είναι όταν είναι βαρύ μια τρύπα και χάνει νερό, να το γεμίσει όλη τη μέρα, μπορεί να κλείσει και την τρύπα. Οπότε λοιπόν, εγώ σε αυτόν τον άρρωστο σκέφτηκα το εξής. Λοιπόν, η ουρία θα ήταν μια λύση που θα τον έστρωνε γρήγορα. Θα του έδινε, ειδικά αν τη βάζαμε σε μεγάλες δόσεις, μπορεί να τον βοηθούσε αρκετά. Και είναι πολύ άρρωστο που φάμε στο ιατρείο σας. Και είχαν πάρει στο παρελθόν με τέτοια γλυκοσμειωμένη ένα σολόζα των 4 μιλιγκράμμ. Και στρώσαν και συνεχίσαμε τη σολόζα και σε 4 χρόνια πλέον μόνο η ινσουλίνη θα μπορούσαμε να του βάλουμε, γιατί πλέον σίγουρα δεν υπήρχε διαχείριση τη ινσουλίνης, γιατί δεν υπήρχε ινσουλίνη. Συνεπώς, η σουλφονιουρία δεν τη σκέφτομαι. Αναστολέα του τύπου θα ήταν μια λύση μαζί με ινσουλίνη, και όχι μόνος του, γιατί μόνος του είναι λίγο αδύναμος για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Παρ' όλα αυτά, το κράτησα στο σκεπτικό μου, έτσι ώστε να μπορέσω να το χρησιμοποιήσω ως συνδυασμό. GLP-1 για μένα θα ήταν η καλύτερη επιλογή σε αυτόν τον άρρωστο. Παρ' όλα αυτά, δεν ήθελε το τρύπημα. Και μην νομίζετε ότι δεν επιμένω για το τρύπημα, απλώς είναι μερικοί που δεν το θέλουν το τρύπημα. SGLT2, το κρατώ και αυτό στη σκέψη μου, για να το βάλουμε κάτι άλλο, γιατί μόνο του λογικά το πιο πιθανό είναι να μην φτάσει. Και πυρουιταζόν. Επομένως, έχω κρατήσει εγώ στη σκέψη μου όταν έχει έρθει στο γιατρείο 3 φάρμακα. Την πυρουιταζόνη, το φροξίγκα και τον αναστολέα την πιπιφόρο. Και σκέφτομαι λοιπόν στον ασθενή αυτό να προσθέσω πυρουιταζόνη μαζί με την πιπιφόρο, αλλά δεν θέλω να του δώσω βάρος. Σκέφτομαι να προσθέσω αυτόν τον ασθενή, ήταν από τους ασθενείς που πρωτοχρησιμοποίησα το φροξίγκα, σκέφτομαι να προσθέσω τον ασθενή πυρουιταζόνη με SGLT2 και θα ήταν μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Παρ' όλα αυτά, τότε στο έσπιση του φαρμάκου έγραφε με επιφύλαξη. Λόγω της γνωστής ιστορίας με το Συνέδριο, το Πλήστος κτλ. Οπότε σκέφτηκα ότι θα ήταν μια πάρα πολύ ωραία ιδέα να βάλουμε DPP4 μαζί με τον αναστολέα SGLT2. Να βάλουμε τον αναστολέα DPP4 μαζί με τον αναστολέα SGLT2. Και ουσιαστικά τα μονοπάτια είναι εντελώς διαφορετικά. Αυτό έκανα. Να ρωτήσω κάτι. Σε ασθενή με 10 χρόνια διαβήτη, πόσο δουλεύει? Πόσο μπορεί να δουλέψει? Πόσο κύτταρο έχει για να δουλέψει? Εξαρτάται την γλυκοτοξικότητα, πόσα χρόνια είναι γλυκοτοξικός. Αυτός ο άρρωστος δηλαδή έχει 10 χρόνια διαβήτη, αλλά τα πρώτα χρόνια είναι μια γλυκοσμειωμένη που στο 7,1 και 7,2. Και έχει τραπεί τελευταία. Λοιπόν, και η αλήθεια είναι ότι παρότι οι ασθενείς δεν είναι πειραματόζωα, δεν είναι κακό να δούμε αν τελικά μπορεί να δουλέψει ένα φάρμακο όταν δεν έχει πάρει ποτέ προηγουμένως κανένα ινσουλινοεκριτικό. Ας την ελέγξουμε την εκρητική του κατάσταση. Σταμάτε εδώ πέρα.